Κάθε μέρα περπατάμε πάνω στη στερεή γη. Χτίζουμε τις πόλεις μας, φυτεύουμε, κοιμόμαστε, ζούμε. Πιστεύουμε πως γνωρίζουμε τι υπάρχει κάτω από τα πόδια μας, πέτρες, πετρώματα, λάβα, ίσως μέταλλα. Η επιστήμη μας λέει ότι κάτω από το φλοιό της γης απλώνονται αχανή στρώματα πυκνού μανδύα, μετά ο υγρός εξωτερικός πυρήνας και στο κέντρο ένας στερεός μεταλλικός πυρήνας. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Κανείς δεν έχει δει με τα μάτια του τι υπάρχει εκεί κάτω. Η βαθύτερη γεώτρηση που έγινε ποτέ στη γη έφτασε τα 12,2 χιλιόμετρα. Ήταν η σοβιετική γεώτρηση Κόλα και έπρεπε να σταματήσει. Όχι μόνο λόγω των τεχνικών δυσκολιών. Οι γεωλόγοι ανέφεραν ότι άκουσαν κάτι παράξενο. Ήχους. Ανθρώπινες φωνές. Ουρλιαχτά. Εκεί ξεκινούν οι θεωρίες, οι πιο σκοτεινές, οι πιο απαγορευμένες. Γιατί η ερώτηση δεν είναι μόνο επιστημονική. Είναι θεολογική, μυστηριακή, υπαρξιακή. Τι κρύβεται κάτω από το φλοιό της γης? Το 1692, ο αστρονόμος Έντμουντ Χάλεϊ πρότεινε κάτι τολμηρό. Η γη ίσως είναι κούφια. Σύμφωνα με τον Χάλεϊ, ο πλανήτης μας αποτελείται από συγκεντρικούς σφαιρικούς φλοιούς με κενά ανάμεσά τους και έναν εσωτερικό πυρήνα. Κάθε στρώμα ίσως να έχει δικό του φως. Η ιδέα της κύλης γης απορρίφθηκε από την επιστημονική κοινότητα. Όμως ποτέ δεν πέθανε. Τον 20ο αιώνα, κάποιοι ισχυρίζονται πως ο ναύαρχος Ρίτσαρντ Μπέρντ, σε αποστολή πάνω από την Ανταρκτική, βρήκε άνοιγμα προς έναν εσωτερικό κόσμο. Ένα ημερολόγιο, υποτίθεται δικό του, αναφέρει συνάντηση με υπτάμενα οχήματα και υπερεξελιγμένα όντα. Ήταν φαντασία, προπαγάνδα ή μια μαρτυρία που θαύτηκε? Οι υποστηρικτές της θεωρίας μιλούν για δύο μεγάλες εισόδους στους πόλους. Για έναν εσωτερικό ήλιο και για υπόγειες φυλές που παρακολουθούν την ανθρωπότητα εδώ και χιλιάδες χρόνια. Σύμφωνα με κάποιους, ακόμα και οι Ναζί πίστευαν στην κύλη γη και φέρονται να έστειλαν αποστολές στην Ανταρκτική αναζητώντας μια υπόγεια αυτοκρατορία. Το Τρίτο Ράιχ ίσως δεν κατέρευσε, αλλά κατέβηκε στα έγκατα. Η θρησκευτική παράδοση μιλά ξεκάθαρα για τοποθεσίες κάτω από τη γη. Η Παλαιά Διαθήκη μιλά για τον Άδη. Ο Χριστός κατέβηκε στον Άδη, νικώντας το θάνατο. Οι πατέρες της Εκκλησίας, από τον Ιωάννη το Χρυσόστομο στο Μέγα Θανάσιο, περιγράφουν τον Άδη όχι ως αφηρημένο χώρο, αλλά ως κάτω τόπο, σκοτεινό, παγωμένο ή και πύρινο. Στο Μεσαίωνα, η κόλαση απεικονίζεται συχνά να βρίσκεται μέσα στη γη. Σπηλιές, βάραθρα, κρατήρες. Τόποι απαγορευμένοι. Το στόμα του Άδη. Η τρύπα στην κόλαση, η περιβόητη γεώτρηση στη Σιβηρία, προκάλεσε πανικό όταν δημοσιεύματα ανέφεραν ότι μικρόφωνο κατέγραψε φωνές ανθρώπων που ούρλιαζαν. Οι ερευνητές έφυγαν τρομοκρατημένοι. Είπαν ότι ήταν φάρσα. Όμως οι ηχογραφήσεις κυκλοφορούν ακόμα και η αίσθηση είναι ανατριχιαστική. Τι είναι, λοιπόν, η κόλαση? Ένα συμβολικό βασίλειο. Ή μια πραγματική γεωλογική ζώνη κάτω από τα πόδια μας? Η ιδέα ενός υπόγειου κόσμου δεν είναι νέα. Αντιθέτως, είναι παγκόσμια. Οι αρχαίοι Έλληνες μιλούσαν για τον Άδη, έναν πραγματικό χώρο κάτω από τη γη. Στον Τέναρο, στον Αχέροντα και στο Κατάκολο υπήρχαν πύλες προς τον κάτω κόσμο. Ο Ορφέας και ο Ηρακλής κατέβηκαν εκεί. Οι σκιές των νεκρών περιπλανώνται στον κάτω κόσμο. Ο Πλούτονας βασιλεύει εκεί. Στην Ινδική παράδοση υπάρχει η Πατάλα, μια υπόγεια χώρα γεμάτη ομορφιά και ερπετοειδή όντα, τους Νάγκα. Θιβετιανοί μιλούν για τη Σάμπαλα, μια υπόγεια χώρα φωτός και σοφίας, προσβάσιμη μόνο στους αγνούς. Στους θρύλους των Ινδιάνων Χόπι, οι προγονείς τους ήρθαν από κάτω, από ένα άλλο βασίλειο της γης. Πόσοι λαοί, σε τόσες εποχές, λένε την ίδια ιστορία? Η Ανταρκτική, καλυμμένη με πάγο, απαγορευμένη από διεθνείς συνθήκες, είναι η πιο μυστήρια ήπειρο στον πλανήτη. Γιατί τόση απαγόρευση? Τι προσπαθούν να κρύψουν?
Οι ΗΠΑ έχουν υποβρύχιες και υπόγειες βάσεις εδώ και δεκαετίες. Η βάση Dulce στο Νέο Μεξικό φημολογείται ότι φιλοξενεί υπόγεια εργαστήρια, ορόφους με ερπετοειδή και ανθρώπους πειραματόζωα. Μαρτυρίες υπαλλήλων που υποστηρίζουν πως εργάστηκαν εκεί έχουν καταγραφεί και μετά εξαφανίστηκαν. Η τεχνολογία TBM, Tunnel Boring Machines, μπορεί να δημιουργήσει σύραγγες εκατοντάδων χιλιόμετρων κάτω από την επιφάνεια. Τι έχει χτιστεί εκεί μέσα? Σύραγγες μεταφοράς. Υπόγειες πολιτείες. Βάσεις για την ελίτ. Πύλες προς έναν άλλο κόσμο. Αν όντως υπάρχει κάτι κάτω από μας, τότε ποιος ζει εκεί? Οι θεωρίες κάνουν λόγο για αρχαίες φυλές που επιβίωσαν υπόγεια μετά από παγκόσμιες καταστροφές. Άλλοι μιλούν για ερπετοειδίοντα που ζουν στα έγκατα και επηρεάζουν την επιφάνεια. Σύμφωνα με τον εσωτεριστή Raymond Bernard, η κύλη γη κατοικείται από ανώτερα όντα σωματικά, ηθικά και πνευματικά ανώτερα που αποφεύγουν την επιφάνεια γιατί είναι διεφθαρμένοι. Κάποιοι βλέπουν σε αυτά τους δαιμόνιους, όπως περιγράφονται στις γραφές, πεσμένα όντα που βυθίστηκαν στα Τάρταρα. Άλλοι λένε πως είναι οι χαμένοι Ατλάντιοι Λεμουριανοί, που βρήκαν καταφύγιο στο υπέδαφος. Υπάρχουν ακόμα φήμες για περίεργες εμφανίσεις σε βαθιά ορυχεία, κραυγές, σκιές, ακόμη και συνάντηση με ανθρώπους που δεν έπρεπε να είναι εκεί. Όταν δεν μπορούμε να πούμε την αλήθεια, τη λέμε μέσα από παραμύθια. Ο Ιούλιος Βέρν, στο ταξίδι στο κέντρο της γης, περιγράφει μια αποστολή που ανακαλύπτει έναν υπόγειο κόσμο με δεινοσαύρους και αρχαίες φυλές. Στο Stranger Things, ο ανάποδος κόσμος είναι σκοτεινός, γεμάτος απειλές και υπάρχει κάτω από τη δική μας πραγματικότητα. Πόσες ταινίες, σειρές και βιβλία, από τη Hellboy έως το AS Above So Below, μας δείχνουν πύλες σε άλλες διαστάσεις που βρίσκονται μέσα στη γη. Είναι απλή μυθοπλασία οι αλήθειες κρυμμένες μέσα σε ψυχαγωγία. Αν όντως υπάρχει κάτι κάτω από τη γη, γιατί να μας το κρύβουν? Ίσως γιατί η αλήθεια θα γκρέμιζε τη θεμελιώδη ψευδαίσθηση της επιφάνειας. Ίσως γιατί η κόλαση είναι πραγματική. Ίσως γιατί εκεί κάτω υπάρχουν δυνάμεις που μας παρακολουθούν. Ίσως γιατί δεν πρέπει να γνωρίζουμε. Ό,τι κι αν ισχύει, το γεγονός παραμένει. Ο άνθρωπος έχει φτάσει στο διάστημα, έχει πατήσει στο φεγγάρι, έχει στείλει μηχανές στον Άρη. Αλλά δεν έχει φτάσει στο κέντρο της γης. Και ίσως να μην πρέπει. Τι κρύβεται κάτω από τον φλοιό της γης? Ίσως ο μεγαλύτερος τρόμος να μην κοιτάει από ψηλά, αλλά να σε παρατηρεί από το σκοτάδι που βρίσκεται ακριβώς κάτω από σένα. Εσείς τι πιστεύετε? Η κούφια γη είναι μύθος ή πραγματικότητα? Πείτε μου στα σχόλια. Εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα βίντεο.